Κυριολεκτικά για το χαμό του Κιμ Γιονγκ-ιλ. Στις 28 είναι η κηδεία του, οπότε αναμένεται και το αποκορύφωμα της παραζάλης. Μέχρι στιγμής 44 εκατομμύρια προσήλθαν στο λαϊκό προσκύνημα. Ο οδυρμός των Βορειοκορεατών στα όρια της συναισθηματικής παραφροσύνης εξακολουθεί να συγκλονίζει και να προκαλεί δυσπιστία στη Δύση, όπου οι περισσότεροι φαίνεται να πιστεύουν ότι οι ακραίες εκδηλώσεις λατρείας για το Κιμ Γιονγκ-ιλ δεν είναι ιδιαίτερα αυθόρμητες. 44 εκατομμύρια άνθρωποι λέγεται πως έχουν περάσει από το μαυσολείο στο οποίο ο σωρός του Κιμ εκτίθεται σε λαϊκό προσκύνημα. Μέσα σε 2 ημέρες, ο θρήνος θα φτάσει σε παραζάλη στις 28 του Δεκέμβρη, η μέρα της κηδείας, η οποία προβλέπεται πως θα είναι ανάλογη του μαζικού θρήνου των τελευταίων ημερών. Έξω από το μαυσολείο σε δεκάδες ανθρώπους ανατέθηκε το καθήκον καθαρισμού του πυκνού χιονιού, ώστε χιλιάδες των προσκυνητών του Κιμ Γιονγκ-ιλ να προσέρχονται χωρίς προβλήματα. Πολλοί μάζευαν το χιόνι ακόμη και με τις χούφτες, ενώ κάποιοι το έπαιρναν και στο σπίτι για να το διατηρήσουν ως κοιμήλιο. Στο μεταξύ, μεγάλη ανησυχία εξακολουθεί να επικρατεί στη Δύση για τις προθέσεις του μόλις 27χρονου διαδόχου Κιμ Γιονγκ-ουν, τρίτου γιου του αποθανόντος ηγέτη της πυρηνικής δύναμης. Ακόμη δεν έχει ανοίξει τα χαρτιά του και προς το παρόν η πρώτη του ενέργεια ήταν να εκτελέσει την τελευταία εντολή του πατέρα του, να χαρίσει στους πολίτες της πρωτεύουσας κατεψυγμένα ψάρια, ένα είδος πολυτελείας στην πάμπτωχη χώρα. Στα σύνορα εξακολουθεί να επικρατεί ανήσυχη ηρεμία με ετοιμότητα για πιθανές στρατιωτικές κινήσεις. Σήμερα υπήρχε έντονη κινητικότητα από ανθρωπιστικής πλευράς, καθώς εκατοντάδες Νοτιοκορεάτες και Αμερικανοί ακτιβιστές έστειλαν 800 ζευγάρια κάλτσες σε ειδικά κυβότια, τα οποία έδεσαν σε μπαλόνια. We're directly helping the people over there because the system right now does not work in their favor. They don't get any aid directly. And then the other thing is, it's important that people around the world understand that they can make a difference for people. Σύμφωνα με στοιχεία των Ηνωμένων Εθνών, εκατομμύρια Βορειοκορεάτες υποφέρουν από λοιμό.